Σε αυτό το βίντεο η Nunu Digital Services σας παρουσιάζει με ποιο τρόπο βοηθάει τους επαγγελματίες της υγείας να αποκτήσουν μια σύγχρονη ιστοσελίδα που θα τους προβάλλει σωστά, θα προσελκύει νέους πελάτες και θα πουλάει αποτελεσματικά τις υπηρεσίες τους. Σε ποιους απευθυνόμαστε? Κέντρα υγείας, ιατρία διαφόρων ειδικοτήτων, φαρμακεία, νοσοκομεία, φυσικοθεραπευτές, εργοθεραπευτές, κτηνίατρους, ΜΕΕΣ, ψυχολόγους. Σε ειδικά χαρακτηριστικά ιστοσελίδων επαγγελματιών του κλάδου υγείας. Επισημάνουμε τις υπηρεσίες σας αναλυτικά. Παρουσιάζουμε την ομάδα των ειδικών σας και τις ειδικές γνώσεις τους. Παρουσιάζουμε τον εξοπλισμό και τον χώρο σας. Μοιραζόμαστε εκπαιδευτικό περιεχόμενο για θέματα υγείας με άρθρα για να παραμείνετε συνδεδεμένοι με την κοινότητά σας. Ενεργοποιούμε τις ηλεκτρονικές κρατήσεις. Γιατί πρέπει να φτιάξετε μια νέα σύγχρονη ιστοσελίδα για την επιχείρησή σας? Προσβασιμότητα 24 ώρες το 24ωρο. Ένα σύγχρονος ιστότοπος διασφαλίζει ότι η επιχείρησή σας είναι προσβάσιμη ανά πάσα στιγμή, προσεγγίζοντας ένα ευρύτερο κοινό. Πρώτες εντυπώσεις. Ο ιστότοπός σας είναι συχνά η πρώτη αλληλεπίδραση που έχουν οι πελάτες με την επιχείρησή σας. Κάντε το να μετρήσει. Ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Μείνετε μπροστά από τον ανταγωνισμό, προβάλλοντας την επιχείρησή σας με σύγχρονο και ελκυστικό τρόπο. Βασικές προδιαγραφές μιας σύγχρονης ιστοσελίδας. Απόκριση σε κινητές συσκευές. Ταχύτητα στο άνοιγμα. Πλοήγηση φιλική προς τον χρήστη. Μια απλή και διαισθητική διάταξη βοηθάει τους επισκέπτες να βρίσκουν γρήγορα αυτό που χρειάζονται. Αυτόματη μετάφραση σε διάφορες γλώσσες. Εργαλείο μέτρησης επισκέψεων στην ιστοσελίδα. Σύνδεση της ιστοσελίδας με social media. Παρουσίαση κριτικών από Google Business. Google Map. Επαγγελματικό email. Φόρμα επικοινωνίας, παραγγελιών, κρατήσεων. Viber, WhatsApp, chat. SEO, ώστε να εμφανίζεται το περιεχόμενο στις μηχανές αναζήτησης Google. Security SSL Certificate. Τα βασικά στοιχεία που βοηθούν να πουλήσετε τις υπηρεσίες σας από την ιστοσελίδα. Συναρπαστικό περιεχόμενο. Πιστική γραφή που αναδεικνύει τα μοναδικά σημεία πώλησης και την αξία που προσφέρετε. Συναρπαστικά οπτικά στοιχεία. Οι εικόνες και τα βίντεο υψηλής ποιότητας αφήνουν μια μόνιμη εντύπωση στους επισκέπτες. Παρότρινση για δράση. Κατευθύνεται ξεκάθαρα τους επισκέπτες σε ποια ενέργεια θα κάνουν στη συνέχεια. Είτε πρόκειται για κράτηση, είτε για αίτηση προσφοράς, είτε για επικοινωνία μαζί σας. Ποιες είναι οι κύριες ενότητες μιας ιστοσελίδας? Αρχική σελίδα. Μια συναρπαστική εισαγωγή στην επιχείρησή σας τονίζοντας βασικές προσφορές. Σχετικά με εμάς. Μοιραστείτε την ιστορία, την αποστολή και τις αξίες σας για να δημιουργήσετε μια προσωπική σύνδεση. Υπηρεσίες πάνω προϊόντα. Περιγράψτε ξεκάθαρα τι προσφέρετε και γιατί έχει σημασία. Στοιχεία επικοινωνίας. Διευκολύνετε τους πιθανούς πελάτες να έρθουν σε επαφή. Κριτικές και χαρτοφυλάκιο. Δημιουργήστε αξιοπιστία προβάλλοντας προηγούμενες επιτυχίες και την ικανοποίηση των πελατών. Άρθρα, νέα, εκπαιδευτικό περιεχόμενο. Η Nunu Digital Services είναι στη διάθεσή σας για να φτιάξετε μια νέα ιστοσελίδα ή να αναβαθμίσετε την παλιά σας ιστοσελίδα. Με ανταγωνιστικές τιμές πάντα. Θυμηθείτε ότι θα προσαρμόσουμε κάθε κομμάτι της ιστοσελίδας στις συγκεκριμένες απαιτήσεις και ανάγκες κάθε επαγγελματία.